Τροχός της τύχης σημαίνει αρμονία. Ξέρουμε τι ώρα ξεκινάει, τι ώρα τελειώνει, τι γίνεται και κάθε μέρα ξέρουμε ότι γνωρίζουμε 3 νέους παίκτες. Είπα γνωρίζουμε, έτσι γνωρίζω μόνος μου, κουβελά. Για έλα εδώ να σου γνωρίσω τη Τζέννη, τον Παναγιώτη και τη Χριστίνα που είναι μαζί μας σήμερα. Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε, παιδιά. Καλησπέρα, Νατάσα. Ήρθανε, μας είδανε, δεν θα φύγουν έτσι μαδιά χέρια, θα παίξουν κιόλας. Εδώ γυρίζουνε. Και όποιος γυρίζει. Κερδίζει! Δεν το πιστεύετε ότι κερδίζει. Τώρα θα δείτε. Τώρα θα δείτε τι έχετε να πάρετε τώρα. Θα πάρετε 100 ευρώ. Τώρα, στα 10 δευτερόλεπτα. Η κατηγορία είναι αρκό. Με το γρήγορο πάτημα του μπάζερ παίρνετε 100 ευρώ και σειρά προτεραιότητας. Αρκεί όμως να ξέρετε το γρίφο. Νομίζω δεν βιάστηκες πάρα πολύ, δεν άνοιξε καν ένα γράμμα. Παναγιώτη και Χριστίνα. Πες το ψητό. Πες το ψητό, ο Παναγιώτης το βρήκε, πατσά νομίζω ταυτόχρονα. Άρα ήταν λίγο πιο γρήγορος ο Παναγιώτης και έτσι μπαίνει στο ψητό αμέσως και παίρνει 100 ευρώ.